πιο προηγμένα F-16 στον κόσμο είναι ελληνικά και ο Sky βρέθηκε στα άδυτα της ΕΑΒ για να σας παρουσιάσει σε αποκλειστικότητα τη μετατροπή τους σε φωνικές οχές. Καινούριο ραντάρ ηλεκτρονικής σάρωσης, νέα διαμόρφωση πιλωτηρίου, αναβαθμισμένος υπολογιστής αποστολής. Είναι κάποια από τα χαρακτηριστικά των αναβαθμισμένων F-16 Viper της πολεμικής αεροπορίας που γίνονται εδώ στην ΕΑΒ. Αντιλαμβανόμαστε πλήρως το βάρος της ευθύνης την οποία φέρουμε, γιατί τα αεροπλάνα είναι 100% επιχειρησιακά και θα πρέπει να αποδοθούν στην ώρα τους. Το μεγάλο πλεονέκτημα των Viper είναι το ραντάρ ηλεκτρονικής σάρωσης AESA, το οποίο σε συνδυασμό με το σύστημα ζεύξης δεδομένων Link-16 αλλά και τα όπλα ακριβίας που μπορούν να φέρουν τα αεροπλάνα θα δώσουν στην Ελλάδα την απόλυτη αεροπορική υπεροχή. Κάθε μήνα ένα μαχητικό θα έρχεται στην ΕΑΒ για αναβάθμιση. Μέχρι το 2028 η Ελλάδα θα διαθέτει τις 4 πιο ισχυρές μοίρες F-16 Viper σε ολόκληρο τον κόσμο. Το F-16 της 340 πολεμικής μοίρας μόλις προσγειώθηκε στην Τανάγρα. Θα είναι το 6ο ελληνικό μαχητικό που θα μετατραπεί σε Viper. Μέσα σε λίγους μήνες, οι τεχνικοί της ΕΑΒ θα ξυλώσουν ηλεκτρονικά και υδραυλικά συστήματα για να τοποθετήσουν καινούρια, αντίστοιχα με των μαχητικών 5ης γενιάς. Πρόκειται στην ουσία για ένα νέο αεροσκάφος, αφού το μόνο κοινό με τα υπόλοιπα F-16 είναι ο σκελετός. Το πρόγραμμα αναβάθμισης των 84 F-16 Viper κινείται με ταχύτητα τους ρυθμούς. Ήδη στα υπόστεγα της ΕΑΒ βρίσκονται 4 αεροσκάφη Block 52 Plus και Block 52 Plus Advanced, τα οποία μετατρέπονται σε F-16 Viper. Πετύχαμε στο πρώτο αεροσκάφος, τελείωσε στο χρόνο του και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Βρίσκεται στην Αμερική για τις τελικές πιστοποιήσεις και δοκιμές. Στην ΕΑΒ κατασκευάζεται περίπου το 40% της παγκόσμιας παραγωγής F-16. Αυτό σημαίνει πως οποιοδήποτε αεροσκάφος σε όποια αεροπορία και να ανήκει έχει τμήματα, όπως για παράδειγμα η Δεξαμενή όπου φιλοξενείται το Πολυβόλο, αλλά και ένα τμήμα του κινητήρα που έχει κατασκευαστεί στις εγκαταστάσεις της ελληνικής αεροπορικής βιομηχανίας. Όταν βλέπω ένα F-16 λοιπόν να πετάει, νιώθω μεγάλη συγκίνηση, μεγάλη χαρά. Το συνέστημα νομίζω μας καταβάλει κάθε φορά. Ταυτόχρονα αναβαθμίζονται και οι εγκαταστάσεις της ΕΑΒ μέσω των αντισταθμιστικών ωφελημάτων, καθώς ήδη κατασκευάζεται το νέο υπερσύγχρονο βαφείο που μπορεί να φιλοξενεί ταυτόχρονα μαχητικά και μεταγωγικά αεροσκάφη. Και ενώ αναβαθμίζονται τα F-16, Σταύρο Ιωαννίδη, ξεκίνησαν και εκπαιδευτικές πτήσεις Ελλήνων πιλότων με τα νέα Ραφάλ. Έτσι είναι, τα δύο πρώτα ελληνικά Ραφάλ ΣΥΑ, τα οποία βρίσκονται στο Μερινιάκ, στο Παρίσι. Τα βλέπουμε εδώ σε μια πτήση εκπαίδευσης. Απογειώνονται παράλληλα, έχουν μέσα Έλληνες χειριστές, οι οποίοι πιστοποιούνται αυτές τις ημέρες, ούτως ώστε σε λίγους μήνες που θα βρίσκονται στην Ελλάδα να εκπαιδεύσουν με τη σειρά τους τους συναδέλφους τους στην 332 πολεμική μοίρα στην Τανάγρα. Είναι πολύ εντυπωσιακές εικόνες, είναι τα δύο πρώτα Ραφάλ που παρέλαβε η πολεμική αεροπορία, βαμμένα μάλιστα στα ελληνικά χρώματα. Και πετούν με Έλληνες πιλότους. Με Έλληνες χειριστές, οι οποίοι όπως είπαμε θα γίνουν εκπαιδευτές. Mm-hmm. Μάλιστα. Λοιπόν, στο μεταξύ, στο Υπουργείο Άμυνας κρατούν σταθερά το βλέμμα τους στην τουρκική φρεγάτα ανοιχτά της Κρήτης. Πού βρίσκεται τώρα? Έχει απομακρυνθεί η ΣΥΑ, όπως γνωρίζουμε. Βρίσκεται περίπου 20 με 25 ναυτικά μίλια νοτιοανατολικά της Κρήτης. Κάποια στιγμή πλησίασε στα 10, ίσως και λίγο πιο κοντά, όμως όπως μας επισημαίνουν στρατιωτικές πηγές, δεν πέρασε τα 6 ναυτικά μίλια. Mm-hmm. Μάλιστα στην περιοχή υπάρχουν δυνάμεις τόσο του λιμενικού όσο και του πολεμικού ναυτικού που παρατηρούν με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια όλες τις τουρκικές κινήσεις και βέβαια βρίσκονται σε απόλυτη ετοιμότητα αν χρειαστεί να επέμβουν. Σε ευχαριστούμε πολύ. Σταύρο.